Τα κομμάτια του πάζλ δεν έχουν ακόμη βρεθεί για να μπουν στη θέση τους. Πολλοί περιμένουν τα μαύρα κουτιά να δώσουν απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα. Μία ανάσα από τα σύνορα με την Αλγερία, ακόμη ένα νεκρό τοπίο ξετυλίγεται μπροστά στα έντρομα μάτια της διεθνούς κοινότητας. Τα πρώτα πλάνα από το σημείο της συντριβής του αεροπλάνου της Air Algérie δόθηκαν από το στρατό της Μπουρκίνα Φάσο. Les boîtes noires sont complémentaires. On en a une qui va avoir un enregistrement sonore du déroulement des événements dans le cockpit. S'il y a eu une panne, s'il y a eu une situation critique, les pilotes vont forcément communiquer l'un avec l'autre et ce sera enregistré. La deuxième boîte noire enregistre des éléments techniques. Et là, il y a un millier de paramètres qui sont enregistrés en temps réel. Καμένα απομεινάρια από κάτι που μοιάζει με αεροπλάνο. Λίγο παρακάτω το σήμα της εξόδου κινδύνου και μερικά μεταλλικά ελάσματα. Σκόρπιες, σάρκες, αφαγωμένες από τα ζώα της Αφρικανικής Σαβάνας. Άλλες 118 χαμένες ζωές. Οι περισσότεροι Γάλλοι. Τα μέσα της χώρας έχουν βαλθεί να επιλύσουν το μυστήριο του δυστυχήματος. Φέρουν το βάρος της εθνικής τραγωδίας. Οικογένειες ολόκληρες που ξεκληρίστηκαν στο λεπτό. Πρώτα αποκλείουν, μετά υποθέτουν. Ça veut dire que l'avion est tombé d'un seul morceau et non pas, comme on l'a vu avec la Malaisienne, l'avion qui a été descendu par un missile. Το μόνο που μπορούν να βεβαιώσουν οι αναλυτές, καθώς ακόμα δεν έχουν καταλήξει σε κάποιο σενάριο αιτιολογίας, είναι ότι στο σημείο που το αεροσκάφος έχασε την επαφή με τον πύργο ελέγχου επικρατούσαν ακραία καιρικά φαινόμενα. Dans la zone du crash, il y avait effectivement 3 cellules actives orageuses et sûrement les vents violents et la grêle qui vont avec à cette altitude. Πιλότος προσπαθεί να εξηγήσει με απλό τρόπο τι σημαίνει να εισέρχεται αεροπλάνο στην καρδιά της καταιγίδας. Si on est au cœur de l'orage, il y a le risque de se faire aspirer vers le haut à des altitudes très élevées, étant donné qu'on va avoir la colonne d'ascendance qui va créer l'orage. Στο χάρτη το αεροσκάφος που περνά στη Δίνη είναι απλά μία κουκίδα. Σύμφωνα με τους ειδικούς, λίγο πριν τη συντριβή έχασε απότομα ύψος. Parti en pleine nuit, le vol 5017 volait à 8000 mètres d'altitude quand il a demandé à changer de cap 20 minutes après le décollage, mais il chute rapidement à 4000 mètres d'altitude avant de disparaître complètement. Ένα μη επανδρωμένο αναγνωριστικό που απογειώθηκε από γαλλική βάση του Νίγηρα ήταν το πρώτο που φωτογράφησε κάτι που από ψηλά φαινόταν σαν κρατήρας. Ήταν το σημείο 0. Και από εκεί ξεκίνησε η έρευνα. Με τίποτα όμως στο χειροπιαστό.